ξέχασε. Τόσες σκέψεις σαν παράλληλα σύμπαντα, μέσα σε μία τόσο γκάμικρη στιγμούλα. Σκέψεις και συναισθήματα. Συναισθήματα. Ποιος τα έφτασε για να τα βρω εγώ. Όλα λένε πως υπάρχουν με βάση μία λογική αρχή. Αν είναι έτσι, τότε μπορείς να μου εξηγήσεις ποια είναι η λογική της δικής μου ύπαρξης. Γιατί υπάρχω, γιατί αναπνέω και για να αναπνέω εγώ, ποιος στερείται το δικό του οξυγόνο. Σκέψεις ατελείωτες, σκέψεις χαμένες. Ο άνθρωπος, λες, έχει αρχή και τέλος. Όπως μία μηχανή. Όταν κατασκευάζεις μία μηχανή, ξέρεις την ημερομηνία λήξης της. Ο άνθρωπος όμως, μπορείς να μου πεις πότε είναι αρχή του και πότε το τέλος του. Ποιος καθορίζει την τελευταία μέρα του. Και άραγε, πώς την αναγνωρίζει ο ίδιος. Τα μέτρη που δεν ξέρουν, τα μέτρη που βλέπουν. Τι βλέπουν. Και αυτό που λένε είναι πραγματικά αυτό που βλέπουν ή αυτό που θέλω εγώ να βλέπω. Και τα αισθήματα. Πότε έχει ένας άνθρωπος αισθήματα. Μια μηχανή είναι ο άνθρωπος, λες. Πολυσύνθετη, πολύπλοκη, ακόμη και απρόβλεπτη. Κοιτώ εκείνες τις κούκλες από τα παιδικά μου χρόνια. Εκείνες με το κουδιστήρι στην πλάτη. Εγώ τις κούρδιζα και εκείνες με πατούσαν. Μετά τις κούρδιζα και μου μιλούσαν. Εμένα άραγε ποιος με κουδίζει. Το νιώθω, υπάρχει πάνω μου. Δεν ξέρω πού. Καμιά φορά θεωρώ πως βρίσκεται κάτω από τη σάκα μου. Όσο θα ήθελα να έχω το θάρρος να τη σκίσω και να το πετάξω στα σκουπίδια. Και πάντα εκεί ένα ώρα το χέρι με κουδίζει. Άλλοτε το χωράω μπροστά, άλλοτε μιλάω, άλλοτε γελάω και άλλοτε κλαίω. Τώρα θα με ρωτήσεις γιατί κάποιος να θέλει να σε κάνει να κλαις. Ίσως τότε σου δείχνει πόσο δικός του είσαι, πόσο του ανήκεις. Το ξέρω πως πονάς και εγώ πονώ μαζί σου. Ίσως να είναι το μόνο πράγμα που μου έχει μείνει. Το φωνάζω πια, πονάω, με πονάς. Πάντω όμως εκεί το άλλο το χέρι με προστάζει να πάω μπροστά, μέχρι να σταματήσω πάλι και να κινητοποιηθώ. Μπορεί να με αφήσει για ώρες εκεί, ακίνητη, σε στάση περίεργη. Πονάω, με ακούς. Θέλω να βγάλω από πάνω με αυτό το διάολο. Να τη σκίσω τη σάκα. Να, με αυτό το σουγιά. Μου τον είχες δωρήσει κάποτε για να μείνεσαι, μου είχες πει. Μα εγώ δεν θέλω να μείνω, ναι. Εγώ δεν θέλω να φοβάμαι. Ακόμη και τούτη την ώρα φοβάμαι. Φοβάμαι. Δεν ξέρω που μου οδηγεί η σκέψη και ποιος την οδηγεί. Λέξεις βγαίνουν στο χαρτί πάνω. Πάλι τώρα το χέρι με κουδίζει. Τώρα κουδίζει και το μυαλό μου. Κοίτα πως προχώρησε η επιστήμη. Τρόμος. Τώρα επεμβαίνουν και στη σκέψη. Μας προγραμματίζουν. Αλήθεια. Τελικά ποια είναι η αρχή μας και ποιο το τέλος. Κάποτε υπήρξα κι εγώ παιδί, θυμάμαι. Όλη μου τη ζωή ήταν ένα παιχνίδι. Παιχνίδι. Παιχνίδι τα όνειρά μου, παιχνίδι η αγάπη μου, παιχνίδι η ύπαρξή μου. Και όμως μέσα σε αυτή την αμεμελιά, εγώ νομίζω ή έστω νόμιζα πως ήμουν ευτυχισμένη. Τα βάσανα των μεγάλων είναι για τους μεγάλους, έλεγα, και συνέχιζα να παίζω. Ακόμη και το σχολείο ήταν για μένα ένα παιχνίδι. Ήθελα να βγαίνω πάντα πρώτη. Μα στις αρχές προπορευόντουσαν πάντα άλλοι. Δεν το έλεγα. Το έκρυβα. Το έκρυβα από τους γονείς μου, τους δασκάλους μου, από τον ίδιο μου τον εαυτό. Έτσι πέρασαν τα χρόνια. Ήδη κάποιος έχει ορίσει το τέλος μου. Και εγώ ακόμη να αναζητώ την αρχή μου. Μήπως έχω τελειώσει και δεν το ξέρω. Να, σαν εκείνα τα παλαιωμένα μηχανήματα που έχουν γίνει πλέον μουσιακά εκθέματα. Και αυτά ακόμη, ενώ έχουν γράψει τέλος, αυτά νομίζουν πως πίσω από εκείνο το γυαλί ζουν. Έτσι αισθάνομαι καμιά φορά κι εγώ. Με έχουν τοποθετήσει πίσω από ένα γυαλί, με κουδίζουν και εγώ κινούμαι. Γίνομαι έκθεμα στα μάτια περαστικών. Τόσοι άγνωστοι, τόσοι άγνωστοι, με κοιτούν αλλά δεν με ξέρουν, δεν θέλουν να με ξέρουν. Και αυτή η κλεισμένη στα βιτρίνες είναι. Απλά δεν το ξέρουν. Δεν θέλουν να το ξέρουν. Και εγώ που το ξέρω δεν κατάλαβα. Καταδικασμένη να ξέρω και να μην μιλώ. Και όταν μιλώ, στους άλλους ακούγομαι τρελή, εξωπραγματική. Αλήθεια. Και ποια είναι η πραγματικότητα. Αυτό που ζούμε, θα μου πεις. Και αυτό σου αρκεί. Και τα όνειρα παραμένουν όνειρα, θα μου πεις. Και η ελπίδα. Και αυτή η ελπίδα μένει. Λες, δεν απαντάς. Δεν έχεις και εσύ απαντήσεις για όλα. Σε κοιτώ πίσω από το γυαλί μου. Και εσύ πίσω από μια βιτρίνα είσαι. Ποιος θα σε πουλήσει και ποιος θα σε αγοράσει. Μα εγώ θα την κάνω τη ρογμή μου στο γυαλί. Θα σπάσω τη φυλακή μου. Να το πάρω τώρα το χέρι. Με κουδίζει να κλείσω τα μάτια μου. Καληνύχτα. Ίσως αύριο την κάνω τη ρογμή μου. Ίσως αύριο να ελευθερωθώ.